Στον Τάσο είμαστε τώρα, στην Κοζάνη. Τάσο, το παραδολάς φτιάξει ποτέ. 2 έχει ο Φλεβάρης, του 2013. Αν μας κάνει εδώ μια πεταξιά. Κοντά στον Κρόκο είμαστε. Θα βάλει λίγο εδώ τα σπρουδερά. Και ωραία. Κρατάνε το φτερό του στην κόντρα του τώρα. Έχει αέρα, έχει, θα κοπάνεις, Πάντως τώρα πιο πολύ δίνουν τα σταχτιά. Είναι λόγω καιρού. Ναι, αυτός ο καιρός έχει συννεφιά και θα δείχνει να είναι πιο ωραία τα σταχτιά. Επάνω. Δεν έχει αέρα, δεν είναι αέρας αυτός. Στον Περικλή έχει κατακλυσμό. Ειδικά στον τυράκια το... Πολύ ωραία πάνω μας. Έχουμε στοιχηθεί τα βουλιά, στοιχηθήκαν. Περικλή ήταν αυτά που θα τα ξεφορτώσουν. Θα προγραμματάσουν. Θα τα πάρω όμως. Κάτσε να πιάσουμε εδώ να... Εδώ είναι η κεφαλή. Εδώ είναι η αρχή. Και πάμε τώρα προς τη μέση. Ψηλά έχει πιο πολύ αέρα, τα κοπανάει βλέπω. Έχω σέρμι στα χέρια γι' αυτό. Και τέρμα ζουν. Αυτά εδώ είναι τα πουλιά, κύριε του Τάσου. Στην Κοζάνη βρισκόμαστε. Πιστεύω να το καταλάβατε και από τον αέρα που έχει. Και πετάνε εκεί έτσι. Και εδώ έχουμε πιάσει την κεφαλή της ομάδας. Έχουν μαζέψει τα πουλιά γιατί φυσάει. Παντού, τα ίδια. Έχει τώρα με τα κοντόφερα, έχει γίνει σοκ. Και αυτή. Άλλο πετάγμα κάνει τώρα, άλλο. Είμαι και εγώ στο κλαμπ του Περικλάκια. Ναι, Ναι, Τέρης. εσύ τέρησε γραμμένο σε όλα τα κλαμπ. Όχι, Περικλάκια. Λοιπόν, Θα κάνουμε επίτιμο μέλος τώρα. ναι. Δεν κάνουμε Κοζανίτη. Εδώ τα βλέπετε, τα πουλιά έχουν σταματήσει τελείως. Τέρμα ζουν, τα βλέπουμε εδώ. Θα τα βλέπουμε για λίγο ακόμα. Τώρα φαίνεται σαν να μην πετάνε εκεί. Πετάνε ρε ή δεν πετάνε? Έχουν κοιμηθεί στον αέρα τα πουλιά. Έχουν πάρει την κόντρα και τον αέρα τον εγγράφουν κανονικά. Ναι. Ναι. Πραγματικά, πολύ το κατάλαβα. Πώς τα βλέπετε, καλά είναι εντάξει, γιατί εγώ από εδώ Ωραία μέσα. και φτερά κάργα. Τέλεια. Ωραία. Τώρα ξαναμίζονται. Τάσο, πριν τα ρίξεις πες μου, έτσι. Περίμενε. Μισό λεπτό, μην τα ρίχνει. Ξεκινάει τώρα και την επιστροφή εδώ ο Τάσος. Για να δούμε, θα πέσουν Ελευθεροί. Τώρα ξεκίνησε το κάλεσμα. Να τα πιάσαμε με τη μία. Η διόκρα του μπανάνι απευθείας σας συνέλαβε. Κοσκινάνε πάνω τα πουλιά, βλέπουμε που χαμός γίνεται. Χαμός γίνεται. Θα δούμε και ένα κοζανίτικο πεσό τώρα. Άντε να δούμε και ένα κοζανίτικο πεσό, άντε. Ναι, μυρμηδιάσαν όλα. Ναι. Μπράβο, Τάσο. Μπράβο, ωραίος. Πολύ ωραίος. Έλα, αρχίζει και μας θυμίζει λίγο Κοζάνη τώρα εδώ το σύστημα. Αυτό είναι. Έτσι έρχονται, με μίσος έρχονται. Έχουν μείνει κανένα δυο, πολύ ψηλά.
Να τα, έρχονται και αυτά. Για να δούμε αυτός ο άσπρος τώρα θα κάνει έτσι. Έρχεται κι άλλο ένα άσπρο. Α, έκοψε αυτός. Θα το βγάλει κι αυτός. Θα βγάλει πιο μαλακά. Αυτά εδώ ήταν τα πουλιά, κύριε του Τάσου. Στην Κοζάνη. Και βγάλανε αυτή την πεταξιά που είδατε. Με αυτό το τρομακτικό πεσό. Είπα στην Κοζάνη, αυτό τα λέει όλα. Όχ, φοράω κράνος. Για λίγο με... Α, υποτά. Πέρασε, εντάξει. Ωραίος ο Τάσος, πολύ ωραίος. Ο Τάσος με τα σαξάνια του. Α, ήρθε και ο Σουλούπας, αυτός έκλεισε την παράσταση. Φιδίσια άσπρα. Ξεκίνα, Τάσο. Μας κάνει τώρα και μια πεταξία, πέταξε τα σπουδερά, στα αυτιά εδώ ο Τάσος. Ο Σαΐνι τον κυνήγησε προηγουμένως. Ορίστε εκεί, τα κοζανιτάκια. Θα μάθει από χαμηλά τώρα, κοίτα. Ναι, γιατί χαμήλωσε προηγουμένως. Ναι, άμα τα έχει δει, αυτός θα πει, κοίτα. Κοίτα, γύρισε και αυτό. Παρβαλάει εκεί, τώρα εδώ. Ναι, θα γύρισε από εδώ. Αυτά στα αυτιά θα τα δούμε πιο όμορφα, παιδιά. Τα σταθιά δείχνουν πιο ωραία τώρα στη συννεφιά. Άμα είχε γαλανάδα, βλέπαμε τα άλλα. Ναι, είναι ωραία. Είναι ωραία πουλιά, είναι καλά περιστεριά, κύριε, εντάξει. Είναι στα χτιάρα γι' αυτό. Σήκωσε, ναι. Αφού χάλαγε ο κόσμος. Τώρα αυτό εκεί είναι από αυτό που σηκώθηκε, όχι. Ναι. Αυτό που σηκώθηκε. Μπράβο, ρε Τάσο, μπράβο. Καρφώθηκε τώρα και στα δέντρα. Εδώ βλέπουμε την ομάδα όλη του Τάσου. Έλα. Εκεί έχουν πάει. Και πετάνε σε αυτό το στυλ εδώ. Μάζεψέ τα. Τάσο, κρίμα, μην τα θυσιάσουμε τώρα. Μπήκε το Σαΐνι και τα κυνήγησε προηγουμένως. Και του είπαμε να τα ρίξει γιατί είναι πολύ κοντά. Και τα πουλιά είναι θαυμάσια, είναι πραγματικά, είναι μαγικά. Ναι, σιγά και μην δεν έρθουν από εκεί τώρα αυτά. Στην Κοζάνη είμαστε, ρε. Μην το ξεχνάτε αυτό. Έλα και μια τελευταία τώρα να κλείσουν την παράσταση. Έλα, έρχεται και ο τελευταίος τζινής. Ο Σαντές έρχεται. Πω, έλα. Να τον. Και εδώ βλέπουμε τώρα για τα πουλιά. Φτάσουν. Ένα βλέπει, έρχεται, λέει και αυτό, έχει φύγει πολύ πίσω αυτό. Ήρθε! Αυτά τα σκαριά εδώ έχει ο Τάσος. Ήρθε, όταν τα κλείτανε. Μπράβο, Τάσο, μπράβο.
Ήταν υπέροχα. Έλα, εντάξει, έτοιμος. Για να δούμε ρε εσύ Τέρι τα μαύρα. Πώς τα βλέπεις τα μαύρα? Για κλωτσές. Ωραίος ο Τέρις. Ναι. Ποιος είναι? Έλα, τι έγινε ρε φτιάχνω. Αύριο θα είμαστε εκεί. Ναι, ναι. Δεν πειράζει, θα φέρουν Να και ένα λογατή. μες στην Αλεξάνδρεια, εκεί που θα πάει, ναι, να τα δώσω σε κάποιο παλικάρι. Μη σε νοιάζει. Είναι λογατίτσα θηλυκή. Έλα, και δεν Ναι, βλέπω ναι, τέτοια ναι, λύση. ναι, Τώρα ναι. είμαστε στην Κοζάνη εμείς. Ναι. Καθόμαστε και θα φύγουμε το βράδυ, θα έρθουμε Βέρεια βέβαια, αλλά αύριο το πρωί θα είσαι εσύ εκεί. Θα τα πούμε εκεί, πάρουμε τηλέφωνο, θα τα πούμε αύριο. Εντάξει. Άντε ρε Γιάννη, άντε, καλά βράδυ Γιάννη. Ναι ρε, αυτός ο Τάταρης που σου λέω που μου είχε Για να δούμε και τα χρωματιστά. Τέρι, μην παραμιλάς. Τι άταλογα την μπανάνη. Το μαυροσουλούπι κοίτα μπανάνη. Μαυροσουλούπι, πού τα μάθες αυτά τα κόλπα ρε? Πω λέω τα μαύρα έχουν την τιμητική του σήμερα. Ωραία πλάτα κάνανε Παναγιώτη. Ωραία πλάτα. Μόνο ωραία ρε φίλε. Καταρχήν είναι ξεκούραστα. Δεν σε παιδεύουνε καθόλου. Έμειναν τα σαβούρια από πέρσι. Τι, από τα 50 έμειναν 20. Τα σαβούρια έμειναν. Εδώ είμαστε και τρεμάζουν τώρα. Ένα ωραίο τσαπάρι τώρα, αυτό έχει γίνει στάχτη. Και να και το μαυροόρι δίπλα. Μπράβο, ωραίος ο τέλος, πολύ ωραίος είναι. Εδώ είναι τώρα τέρμα zoom. Αρχίζουμε να τα χάνουμε σε λίγο. Σκνίπες. Και πετάνε έτσι. Στρατιώτες. Πάμε και τις επιστροφές. Εδώ βλέπουμε την ομάδα για τελευταία φορά μάλλον. Τα μαύρα. Θα πέσουν αυτά όλα ρε. Θα έρθουν από εκεί Τάσο. Από τα 6 τώρα τα άμαθα για να ζευγαρώσουν. Σκνίπες είναι, σκνίπες. Ξεκινάμε την επιστροφή τώρα, για να δούμε. Να το. Ήρθανε, πάμε τη μία, βροχή.
Ήρθε και ο Σαϊνάς. Α, μπήκε το Σαϊνί. Μπήκε ο Σαϊνάς. Νάτος. Μπα, δεν τα προλαβαίνει ρε, δεν τα προλαβαίνει. Πού να τα προλάβει τώρα αυτά ρε. Δεν προλαβαίνει σου λέω ρε, άμα βάλουν αυτά τελείως. Κανένα δεν έχει προλάβει. Έφυγε, πάει ο Σαϊνάς. Λάγει ο Σαϊνάς. Έκανε 10 μπασίματα και δεν πήρε και τελικά φεύγει. Εδώ βλέπουμε τα χρώματα τώρα. Τάσου. Να τα μαύρα τα θεαματικά. Πάγανε και κυνήγια από το Σαΐνι.